Γεια παιδιά, σήμερα θα παίξω ένα τραγούδι για τη γιορτή που έχω για το σχολείο μου. Αν μπορεί να κάνω και vlog για τη μέρα, πάω στη κιθάρα, θα παίξω το φεγγαράκι μου λαμπρό. Ναι, ξέρω, διάλεξα το πιο μορουδίστικο για τη γιορτή μου, αλλά μην μιλάτε. Εντάξει, γι' αυτό και ακούστε το τραγούδι. Αυτό ήταν το τραγούδι μου. Συγγνώμη που ήταν λίγο μικρό το βιντεάκι, πήρε 1 λεπτό μόνο. Συγγνώμη, θα επιστρέψω με άλλα βίντεο όχι την Παρασκευή, το Σάββατο. Αν έχω ρισκάκι. Εντάξει, γι' αυτό